Καλημέρα και από μένα. Ως μέρος της πρωτοβουλίας, λίγο εντάχει να πω και εγώ ένα ευχαριστώ στην Πολιτεία, στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, στην πρωτοβουλία, σε όλους μου τους συνεργάτες ανά την Ελλάδα και φυσικά σε όλους εσάς που είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Σε αυτή την ενότητα θα επικεντρωθούμε περισσότερο στα σχολεία. Είπε η κυρία Κουμούλα πριν κάποια νούμερα για το τι έχει γίνει μέχρι στιγμής στα σχολεία. Εγώ λίγο θα ήθελα να πω για το πρόγραμμα της βασικής επιμόρφωσης, για το πρόγραμμα γραμματισμού των εκπαιδευτικών, δύο βασικά σημεία του. Το ένα είναι ότι τα προγράμματα γραμματισμού είναι προγράμματα τα οποία φαίνεται από τη βιβλιογραφία ότι έχουν τεκμηρίωση, ότι έχουν αποτελεσματικότητα. Και ένα δεύτερο και πιο σημαντικό είναι ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο συνδιαμορφώθηκε με τους εκπαιδευτικούς της χώρας. Δεν είναι ένα πρόγραμμα το οποίο φτιάχτηκε και ήρθε να εκπαιδεύσει τους εκπαιδευτικούς, αλλά το συνδιαμορφώσαμε από την αρχή μαζί για να καλύπτει τις ανάγκες των εκπαιδευτικών της χώρας μας. Ξεκινώντας λίγο τη συζήτησή μας, θα ήθελα να περάσω στην κυρία Σερντάρη. Κυρία Σερντάρη, μία ερώτηση που νομίζω θα τη σκεφτόντουσαν οι περισσότεροι. Γιατί στα σχολεία? Καλημέρα. Ευχαριστώ και εγώ πολύ για την ερώτηση. Καταρχήν θα ήθελα να πω ότι είναι πολύ μεγάλη τιμή και χαρά για μένα να συμμετέχω στο δεύτερο συνέδριο της πρωτοβουλίας. Το πρώτο ήταν, αν θυμάμαι καλά, πριν από 3 χρόνια. Και βέβαια είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να αποτελώ και μέρος της πρωτοβουλίας. Επιτρέψτε μου αρχικά να ευχαριστήσω από καρδιά στην πρωτοβουλία και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, γιατί μέσα από το μνημόνιο συνεργασίας που έχουμε με το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο στην Αλεξανδρούπολη, έχει δοθεί η ευκαιρία σε μια κριτική περιοχή να τρέχουν καινοτόμα προγράμματα και θέλω να ελπίζω να παρέχουμε υπηρεσίες υψηλής ποιότητας με πολύ ισχυρό αποτύπωμα στην κοινότητα. Οπότε ευχαριστώ και θα το λέω κάθε φορά που μου δίνεται η ευκαιρία. Υπηρετώ μια κλινική που έχει πολύ μεγάλη κληρονομιά στην κοινοτική παιδοψυχιατρική και αυτό είναι κάτι πολύ ωραίο, αλλά βαρύ και μου θυμίζει κάθε φορά τι πρέπει να κάνω ως προς αυτό. Έχοντας λοιπόν σαν παρακαταθήκη αυτό, στις πρώτες συναντήσεις που είχαμε με τον κύριο Παπούλα, με τον Πάνο, με την κυρία Κονιάλ, την Λιλιάνα, με τη Σάρα και τον Γιωβάνη στην Αλεξανδρούπολη και καθώς μοιραζόμασταν το κοινό όραμα, κανένας από αυτούς που δουλεύουν με παιδιά, όποια και αν είναι το γνωστικό του αντικείμενο, όποια και αν είναι η ειδικότητά του, να μην μείνει χωρίς να έχει μια ευαισθητοποίηση σε θέματα ψυχικής υγείας, οι εκπαιδευτικοί ήταν σχεδόν αυτονόητο ότι αποτελούν προτεραιότητα. Και να απαντήσω στο ερώτημά σας, κύριε Κότση, γιατί. Γιατί η εκπαίδευση δεν αφορά μόνο το ακαδημαϊκό κομμάτι, δεν αφορά μόνο τις ακαδημαϊκές επιδόσεις, αλλά έχει μια πολύ βαθιά επίδραση στην ψυχική ευημερία. Είναι ο εκπαιδευτικός χώρος, ο οποίος θα διαμορφώσει τις αντιλήψεις μας, θα διαμορφώσει τις δεξιότητές μας, τις εμπειρίες μας και τελικά αυτός ο οποίος θα έχει μια πολύ ισχυρή επίδραση στην ψυχική ανθεκτικότητα, building resilience, ακούμε πάρα πολύ συχνά και είναι αυτό για το οποίο οφείλουμε να δουλέψουμε. Και μέσα λοιπόν από αυτό τον χώρο προσφέρονται διορθωτικές συναισθηματικές εμπειρίες, είναι ένας χώρος ο οποίος μας εμπεριέχει, ένας χώρος ο οποίος μας δίνει την δυνατότητα να αναπτύξουμε τις διαπροσωπικές μας σχέσεις και αποτελεί όχι μόνο φορέα γνώσης, αλλά και φορέα κοινωνικής ενσωμάτωσης. Οπότε καλούμαστε να δημιουργήσουμε, να συμβάλλουμε στη δημιουργία ενός υποστηρικτικού σχολικού περιβάλλοντος. Αυτό μοιάζει ότι είναι το κλειδί. Πώς όμως θα το κάνουμε αυτό? Τρόποι για να εξασφαλιστεί είναι οπωσδήποτε ένα θετικό σχολικό κλίμα, οι inclusive πρακτικές και βέβαια οι υποστηρικτικοί δάσκαλοι, οι οποίοι θα συμβάλλουν στην ανθεκτικότητα και την ευημερία των μαθητών. Και όταν λέμε, τουλάχιστον εγώ, όταν αναφέρομαι στην ευημερία των μαθητών, την καταλαβαίνω, την κατανοώ ως κάτι πέρα από τη διδασκαλία. Περιλαμβάνει την ισότητα, τη διαφορετικότητα, την πολυπολιτισμική κατανόηση των ίδιων των μαθητών μέσα στο εκπαιδευτικό σύστημα και την ενσυναίσθηση. Η εκπαίδευση αναμφίβολα μας δυναμώνει. Μπορεί όμως η πίεση για τις σχολικές επιδόσεις, η επιθυμία για την τελειότητα να είναι συντριπτική μερικές φορές. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Άρα πρέπει να δουλεύουμε προς κάθε κατεύθυνση. Έρχεται λοιπόν η εκπαίδευση των δασκάλων σε θέματα ψυχικής υγείας, η οποία θα προσφέρει μέσα από την οπτική το πρίσμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, των δικαιωμάτων των παιδιών. Θα προσφέρει λοιπόν τη δυνατότητα στους δασκάλους, εφόσον θα έχουν ευαισθητοποιηθεί, θα γνωρίζουν κάποια θέματα που αφορούν την ψυχική υγεία, να κατανοούν
όσο μπορούν, από τη δικιά τους πλευρά, δεν επιθυμεί κανένας να γίνουν ειδικοί ψυχικής υγείας οι δάσκαλοι, τις δυσκολίες, τα προβλήματα των παιδιών, να αναζητήσουν βοήθεια και να έχουν τη σωστή πληροφόρηση για το πώς θα αναζητήσουν αυτή τη βοήθεια. Αυτό εξοπλίζει με μια εργαλειοθήκη τον οποιοδήποτε εκπαιδευτικό για να μπορέσει να αντιμετωπίσει ολιστικά το μαθητή του. Έχοντας αυτά σαν οδηγό, ακολουθήθηκε μια μεθοδολογία για να καταγραφούν οι ανάγκες των εκπαιδευτικών, να αναλυθούν ποιοτικά, γιατί έγινε μια μεθοδολογική δουλειά γι' αυτό, και να δημιουργηθεί, όπως αναφέρατε κύριε Κότσι, ένα εργαλείο βασικής εκπαίδευσης. Αυτή η εργαλειοθήκη που προσφέρεται στους εκπαιδευτικούς επικαιροποιείται και αναθεωρείται και από τους ίδιους τους εκπαιδευτικούς, μέσα από τις πιλωτικές φάσεις, τις φάσεις διαβούλευσης. Είναι μια, αν με επιτρέπετε να πω, μια ζωντανή αλληλεπιδραστική σχέση. Κάθε φορά φαίνεται τι ανάγκη υπάρχει και αυτή θα πρέπει να εξυπηρετηθεί. Και αναφέρθηκε και πριν, και στο πρώτο session, αναφέρθηκε ο όρος συνεργασία. Ναι, είναι μια συνεργατική διαδικασία. Η παιδοψυχιατρική θέλει να έχει συνεργασίες. Και η εκπαιδευτική, το σχολείο είναι ένα υποστηρικτικό σύστημα. Άρα, εμείς θέλουμε οι δάσκαλοι να ευαισθητοποιούνται, να αναγνωρίζουν και να μπορούν να αναζητούν τρόπους να υποστηρίξουν τα παιδιά. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου να δώσω μια άλλη οπτική στα νούμερα που αναφέρθηκαν, τουλάχιστον για τη βασική εκπαίδευση. Γιατί δεν είναι ο μεγάλος αριθμός των εκπαιδευτικών που εκπαιδεύτηκαν και ευαισθητοποιήθηκαν. Είναι ο πολλαπλάσιος αριθμός των μαθητών τους, οι οποίοι είχαν την τύχη να έχουν ευαισθητοποιημένους εκπαιδευτικούς. Και με βασικούς μαθηματικούς υπολογισμούς αυτό μπορεί να φτάνει ακόμα και τους 60.000 μαθητές. Και θα το πάω ακόμα παραπέρα. Γιατί νομίζω ότι πρέπει να βλέπουμε πέρα από τα νούμερα. Είναι τα σχολεία στην περιφέρεια, είναι τα σχολεία στην Αλεξανδρούπολη και στην ευρύτερη περιοχή της Θράκης, τα σχολεία στα Γιάννενα, τα σχολεία στην Κρήτη, σχολεία με χαμηλούς πόρους, χωρίς δυνατότητες, που τους δόθηκε στα σχολεία στην άκρη, στην πινέζα του Χάρτη, στα οποία δόθηκε μια ευκαιρία που δεν είναι εύκολο να την αναζητήσουν, να την βρουν, να την έχουν. Και επιτρέψτε μου να πάω και ακόμα παραπέρα και να δανειστώ από ένα πολύ αγαπητό μου πρόσωπο, έτσι μια κουβέντα. Είχε συμβουλεύσει λοιπόν κάποιος, αγαπούσε πάρα πολύ τα βιβλία, τη γνώση, και είχε συμβουλεύσει κάποιους γονείς που γκρίνιαζαν ότι δεν διαβάζουν τα παιδιά βιβλία και τα βιβλία μένουν στη βιβλιοθήκη. Και είχε πει: δεν πειράζει. Ακόμα και η σκόνη του βιβλίου είναι χρήσιμη. Και έρχομαι λοιπόν να πω εγώ, είναι και επιπλέον στα νούμερα όλοι οι εκπαιδευτικοί, οι οποίοι για τους δικούς τους λόγους δεν μπόρεσαν να συμμετέχουν στη βασική εκπαίδευση, γιατί η ενημέρωση έφυγε σε πάρα πολλά σχολεία, σε όλη την Ελλάδα. Και οι οποίοι είχαν τους λόγους τους να μην συμμετέχουν. Αυτοί όμως αντιλαμβάνονται ότι κάτι κινείται για την ψυχική υγεία των παιδιών. Άρα είναι το σποράκι που βάλαμε σε όλους τους εκπαιδευτικούς και σε όλα τα σχολεία με μια αισιοδοξία να ανθίσει. Γι' αυτό, κύριε Κότσι, πήγαμε στα σχολεία. Ευχαριστώ πολύ. Και κλείνοντας, θα πω λίγο ότι κάποια στιγμή θα υπάρχει ένα βίντεο το οποίο θα μπορέσει να βάλει λίγο το τι γίνεται μέσα στα σχολεία, μέσα από τις επιμορφώσεις. Λίγο να μπορέσει να σας βάλει λίγο μέσα στο κλίμα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σερντάρη. Θέσατε πολύ ολοκληρωμένα το ζήτημα του προγράμματος της βασικής επιμόρφωσης και λίγο παραπάνω από αυτό που απλά είναι με το σποράκι που λέτε. Άκουσα πολύ έτσι, ζεστά αυτό που είπατε για τη ζωντανή αλληλεπιδραστική σχέση με τους εκπαιδευτικούς και κάπως έτσι θα ήθελα να περάσω και στον κύριο Μπουσδούνη με αυτή τη συνεργασία των εκπαιδευτικών και της πρωτοβουλίας. Και κύριε Μπουσδούνη, από τη θέση σας, το γνωρίζετε το πρόγραμμα, πώς αξιολογείτε, πώς το σκέφτεστε και ποιος ο ρόλος του Υπουργείου Παιδείας σε αυτό? Καλημέρα και από μένα. Αρχικά να ευχαριστήσω για την παρουσία μου σήμερα εδώ στο συνέδριο και επίσης να ευχαριστήσω εκ μέρους του Υπουργείου Παιδείας την πρωτοβουλία και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την ευκαιρία του σχεδιασμού και της υλοποίησης του προγράμματος που απευθύνεται στους εκπαιδευτικούς, στο ειδικό εκπαιδευτικό, ειδικό βοηθητικό προσωπικό, αλλά και στα στελέχη της εκπαίδευσης που το έχουμε απόλυτη ανάγκη. Το επιμορφωτικό πρόγραμμα της πρωτοβουλίας λοιπόν για τα σχολεία το γνώρισα αρχικά μέσα από συζητήσεις με συναδέλφους που είτε το είχαν παρακολουθήσει, είτε είχαν κάποιον γνωστό που το είχε παρακολουθήσει. Και η αλήθεια είναι ότι αυτές οι συζητήσεις περιλάμβαναν πολύ ζεστά και θετικά σχόλια από την αρχή του προγράμματος, με χαρακτηρισμούς ότι πρόκειται για ένα ιδιαίτερα αξιόλογο πρόγραμμα. Στη συνέχεια, είχα τη χαρά
μας παρουσιάσει η κυρία Κουμούλα και η ομάδα της το πρόγραμμα στο Υπουργείο Παιδείας και έτσι να έρθω σε άμεση επαφή με το περιβάλλον, με την δομή και με το υλικό του προγράμματος και πραγματικά ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου γι' αυτό. Πρόκειται για μια ολοκληρωμένη και πολυδιάστατη προσέγγιση στο πώς απευθυνόμαστε στους εκπαιδευτικούς και σε όλο το προσωπικό των σχολείων επιτρέψτε μου, με τίμιο τρόπο. Αυτό αισθάνομαι εγώ μέσα από το πρόγραμμα. Έχει ξεκάθαρη δομή, έχει θεματικές ενότητες που καλύπτουν όλες τις πτυχές που μπορεί να συναντήσουμε στα σχολεία μας σε θέματα ψυχικής υγείας των μαθητών μας, περιλαμβάνει την απαραίτητη θεωρητική εκπαίδευση, προχωρά στην αναγνώριση κινδύνων και διαχείριση κρίσεων, που είναι πολύ σημαντικό στα σχολεία μας, και το πολύ βασικό, αυτό που έχουν ανάγκη οι εκπαιδευτικοί μας, είναι ότι τους δίνει και πρακτικά εργαλεία υποστήριξης. Δεν μένει σε ένα περιβάλλον ότι εντάξει, εγώ σου τα είπα, από εκεί και πέρα βγάλ' τα πέρα μόνος σου. Είναι πολύ συγκεκριμένο και γι' αυτό και οι εκπαιδευτικοί μας το αγκάλιασαν. Θα μπορούσε να ρωτήσει κανείς, στα σχολεία μας σήμερα έχουμε ψυχολόγους, έχουμε κοινωνικούς λειτουργούς. Χρειαζόμαστε ένα πρόγραμμα επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών μας σε θέματα ψυχικής υγείας των μαθητών? Από την σκοπιά της Διεύθυνσης Ειδικής Αγωγής και Εκπαίδευσης, με δεδομένο ότι δεν μιλάμε για την εκπαίδευση μόνο μαθητών με αναπηρία και πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Μιλάμε για συμπεριληπτική εκπαίδευση και συμπερίληψη όλων, ανεξαιρέτως όλων των μαθητών. Η απάντηση λοιπόν σε αυτό είναι πάρα πολύ καθαρή από την πλευρά της Διεύθυνσης Ειδικής Αγωγής και Εκπαίδευσης. Αν δεν το είχαμε το πρόγραμμα, θα έπρεπε να το δημιουργήσουμε. Η μεγάλη ανάγκη στα σχολεία μας είναι να δουλέψουμε προληπτικά, σε επίπεδο πρόληψης και όχι πάντα πυροσβεστικά ή θεραπευτικά. Το είπατε προηγουμένως, δεν ζητάμε από τους εκπαιδευτικούς μας να γίνουν θεραπευτές. Τους ζητάμε όμως να συνεργαστούμε όλοι μαζί για να δημιουργήσουμε ένα ασφαλές σχολικό περιβάλλον που μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή ψυχολογικών προβλημάτων, όπως το άγχος, η κατάθλιψη, αλλά και διαταραχές συμπεριφοράς. Έχουμε συνηθίσει, ή τουλάχιστον είχαμε συνηθίσει τα παλιότερα χρόνια στην εκπαίδευση, να ασχολούμαστε μόνο με τους μαθητές που θεωρούσαμε ότι έχουν προβλήματα συμπεριφοράς. Δεν είναι αυτοί οι μαθητές μόνο. Και το πρόγραμμα δεν απευθύνεται στους εκπαιδευτικούς για να εξυπηρετήσει μόνο αυτούς τους μαθητές, αλλά απευθύνεται για να εξυπηρετήσει τόσο τους μαθητές που είναι με προβλήματα συμπεριφοράς και κάθε μέρα ασχολούμαστε μαζί τους, όσο και τους μαθητές που μπορεί να είναι απομονωμένοι στο τελευταίο θρανείο, τόσο τους μαθητές που λέμε είναι κακός μαθητής, αλλά τόσο και τους μαθητές που λέμε μα είναι καλός μαθητής, για να μάθει να διαχειρίζεται και το άγχος του και όλα όσα αναφέρατε προηγουμένως. Οι εκπαιδευτικοί μας λοιπόν δεν τους ζητάμε να γίνουν θεραπευτές, αλλά μπορούν μέσα από την επιμόρφωση που τους παρέχει πολύ σωστά το πρόγραμμα Εγγραμματισμός για την ψυχική υγεία, να συνεισφέρουν στην πρώιμη ανίχνευση, παρατηρώντας αλλαγές στη συμπεριφορά, στη συμμετοχή και στη διάθεση των μαθητών, να συνεισφέρουν στην καλή καθημερινότητα των σχολείων με ενθάρρυνση του ανοιχτού διαλόγου και της εμπιστοσύνης μεταξύ εκπαιδευτικών και μαθητών, στην ενίσχυση της αυτοεκτίμησης των μαθητών μέσα από τη θετική ανατροφοδότηση, στην παροχή τελικά ενός ασφαλούς χώρου όπου οι μαθητές θα μπορούν να εκφράσουν τις ανησυχίες τους και πολλές φορές αυτές τις ανησυχίες που πιθανόν δεν μπορούν να τις εκφράσουν στο οικογενειακό περιβάλλον. Στη διαμόρφωση υγιών προτύπων συμπεριφοράς, με προώθηση της ενσυναίσθησης, της ομαδικότητας, της συνεργατικότητας, στην ανάπτυξη μηχανισμών διαχείρισης της σύγκρουσης και στην επίλυση προβλημάτων. Και πολύ σωστά το αναφέρατε προηγουμένως, στην συνεργασία και στο πώς θα συνεργαστούν οι εκπαιδευτικοί μας με τους γονείς, αλλά και με τις υπόλοιπες δομές πραγματικά υποστήριξης των παιδιών. Τώρα, στο ρόλο του Υπουργείου στο πρόγραμμα της πρωτοβουλίας, δεν μπορεί παρά να είναι υποστηρικτικός. Και δεν θα σταθώ στο τυπικό μέρος ότι μετά το τέλος της πενταετίας έχουμε την υποχρέωση ως πολιτεία να το συνεχίσουμε το πρόγραμμα, αλλά θα δώσω έμφαση στο ουσιαστικό κομμάτι, λέγοντας αυτό που είπα και πριν, ότι τα θετικά αποτελέσματα του προγράμματος και η μεγάλη αναγκαιότητα της λειτουργίας, από την πλευρά μας λέμε ότι αν δεν το είχαμε θα το δημιουργούσαμε. Ήταν ένα από τα πράγματα που είχα στο μυαλό μου πηγαίνοντας στην Διεύθυνση Ειδικής Αγωγής του Υπουργείου Παιδείας. Οπότε, τώρα, μέσα από τη συνεργασία μας με την ομάδα του προγράμματος, αυτό που θέλουμε είναι να απλώσει ακόμη περισσότερο. Να ενημερωθεί η σχολική κοινότητα για το πρόγραμμα και την προστιθέμενη αξία του και να παγιωθεί το πρόγραμμα στο χρόνο. Θα ήμουν πραγματικά περισσότερο αισιόδοξος για την καθημερινότητα των σχολείων μας, των μαθητών μας και των εκπαιδευτικών μας, αν μπορούσε να παρακολουθήσει το πρόγραμμα μία ομάδα από κάθε σχολείο της χώρας. Και έτσι, όταν θα δημιουργούνταν αυτή η μαγιά, θα μπορούσε το πρόγραμμα να αυξήσει περισσότερο και ίσως να πάμε και σε ένα δεύτερο επίπεδο.
Από την πλευρά μας, ως Υπουργείο Παιδείας και ως Διεύθυνση Ειδικής Αγωγής του Υπουργείου Παιδείας, είμαστε συνεργατικοί και θα στηρίξουμε απόλυτα τη συνέχεια του προγράμματος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μπουστούνη. Εννοείται ότι θα θέλαμε να εκπαιδεύσουμε και να επιμορφώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους εκπαιδευτικούς και να συνεργαστούμε. Και πάνω σε αυτό μιλήσατε και για τη συνεργατικότητα και για τη συνεργασία και θα ήθελα να περάσω στην κυρία Χατζοπούλου. Τα ΚΕΔΑΣΗ είναι όντως ένας φορέας που ενώνει την ψυχική υγεία με το σχολείο, που είναι σε συνεχή συνεργασία το εκπαιδευτικό σύστημα με τις παιδοψυχιατρικές κλινικές και τμήματα. Όπως γνωρίζετε και όπως ξέρετε, είναι αναμενόμενο και ήταν αναμενόμενη η πρωτοβουλία να περιλαμβάνει στις επιμορφώσεις και προσωπικό των ΚΕΔΑΣΗ. Οπότε, από τη θέση σας, αναρωτιόμαστε πώς βλέπετε τα ωφέλη της επιμόρφωσης για το προσωπικό των ΚΕΔΑΣΗ. Θα ευχαριστήσω και εγώ από την πλευρά μου για την πρόσκληση και συμμετοχή μου εδώ σήμερα και ιδιαίτερα την κυρία Κούμουλα, με την οποία έχουμε στενή συνεργασία εδώ και πολλά χρόνια. Η ανάγκη και τα ωφέλη για την επιμόρφωση του προσωπικού του ΚΕΔΑΣΗ είναι ένα πολύ, πολύ σημαντικό ζήτημα σε σχέση με το πρόγραμμα για εμάς. Το πρόγραμμα αναμφισβήτητα μπορεί να αποτελέσει ένα εξαιρετικό εργαλείο στη φαρέτρα του προσωπικού των διεπιστημονικών ομάδων των ΚΕΔΑΣΗ, ψυχολόγων, κοινωνικών λειτουργών, εκπαιδευτικών. Ο νόμος 4547 του 19 και ο μετέπειτα ο νυν νόμος, ο 4823 του 2021, έδωσε έμφαση στην υποστήριξη των σχολικών μονάδων από την πλευρά των ΚΕΔΑΣΗ, μετατοπίζοντας ουσιαστικά το φακό από την αξιολογική διαδικασία και την έκδοση εκθέσεων αξιολόγησης στην υποστήριξη των σχολικών μονάδων, στη σύνδεση με τις σχολικές μονάδες. Οι αρμοδιότητες των ΚΕΔΑΣΗ, σύμφωνα με την νομοθεσία, συμπεριλαμβάνουν την διερεύνηση αιτημάτων ψυχοκοινωνικής υγείας και την υποστήριξη παιδιών και όλων των ηλικιών, την υποστήριξη και την παρέμβαση με προγράμματα ψυχοκοινωνικής υγείας σε επίπεδο εξατομικευμένων και ομαδικών παρεμβάσεων για μαθητές, εκπαιδευτικούς, γονείς, με στόχο την εφαρμογή προγραμμάτων πρόληψης πρωτογενούς και δευτερογενούς ουσιαστικά προαγωγής της ψυχικής υγείας. Στις αρμοδιότητες των ΚΕΔΑΣΗ εμπίπτει επίσης η υποχρέωση να διατυπώσουν προτεραιότητες και στοχοθεσία για το σχεδιασμό ολιστικών πολιτικών και στρατηγικών σε σχέση με ψυχοκοινωνικά ζητήματα. Και το πολύ σημαντικό τελευταίο στις αρμοδιότητες των ΚΕΔΑΣΗ είναι η υποχρέωση που έχουν να ενημερώσουν και να επιμορφώσουν το προσωπικό των σχολικών μονάδων, τους εκπαιδευτικούς δηλαδή, με καινοτόμες δράσεις και προγράμματα σε θέματα ψυχοκοινωνικών παρεμβάσεων. Με άλλα λόγια, το προσωπικό των ΚΕΔΑΣΗ, οι ψυχολόγοι, οι κοινωνικοί λειτουργοί, οι εκπαιδευτικοί, όσον αφορά τα θέματα ψυχικής υγείας, έχουν στην ευθύνη τους την παροχή φροντίδας των παιδιών και των εφήβων σε ατομικό και ομαδικό επίπεδο, των οικογενειών τους, την ενημέρωση και την πληροφόρηση των γονέων και την παρέμβαση με την έννοια της διασύνδεσης με τους κατάλληλους φορείς ψυχικής υγείας που είναι διαθέσιμοι και επίσης έχουν στην φροντίδα τους την υποστήριξη των εκπαιδευτικών και την επιμόρφωσή τους. Το προσωπικό του ΚΕΔΑΣΗ αποτελεί στην πραγματικότητα ένα εξειδικευμένο προσωπικό σε θέματα ειδικής αγωγής συμπεριλαμβανομένων και των θεμάτων ψυχικής υγείας. Από θέση και ρόλο συνδέεται με τις σχολικές κοινότητες πολύ στενά με βάση την νομοθεσία και τις νέες αρμοδιότητες. Επομένως, η εξειδίκευση που έχει το προσωπικό, οι αρμοδιότητες όπως προβλέπονται από την νομοθεσία, αλλά και η στενή σχέση με τα σχολεία, το θέτει σε θέση κλειδί για εφαρμογή παρόμοιων προγραμμάτων, ενός προγράμματος όπως αυτό του εγγραμματισμού στην ψυχική υγεία, στις σχολικές μονάδες. Θεωρώ ότι πέραν από τα ΚΕΔΑΣΗ, η επιμόρφωση του προσωπικού θα
παίξει πολύ σημαντικό ρόλο για τις σχολικές μονάδες, για τον πολλαπλασιασμό του προγράμματος στις σχολικές μονάδες, συμβάλλοντας στην διάδοσή του και στη βιωσιμότητά του. Από την άλλη πλευρά, το ίδιο το προσωπικό έχει να κερδίσει πάρα πολλά ωφέλη, που έχουν να κάνουν με την ανανέωση, αν θέλετε, των γνώσεων του προσωπικού, τον εμπλουτισμό της εμπειρίας του, την ενδυνάμωση και τροφοδοσία του με νέο υλικό. Είναι ένα πρόγραμμα οργανωμένο, διαμορφωμένο εξαιρετικά. Και επίσης θα συμβάλλει σε κάτι που θεωρώ πολύ σημαντικό, στην πρόληψη, στην παροχή προστασίας σε θέματα επαγγελματικής ανθεκτικότητας του ίδιου του προσωπικού, το οποίο καθημερινά τα τελευταία χρόνια αντιμετωπίζει πάρα πολύ σοβαρά ζητήματα και περιστατικά, και αυτό εξαντλεί την ενέργεια και τη δυναμικότητά του. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι βλέπω την υποστήριξη, την αναγκαιότητα μάλλον για επιμόρφωση σε αυτό το πρόγραμμα σε δύο άξονες. Στον άξονα της ανάγκης και των ωφελών που θα έχει το προσωπικό το ίδιο, αλλά και σε σχέση με την σχολική κοινότητα, θεωρώ ότι τα ΚΕΔΑΣΥ μπορούν να παίξουν το ρόλο του συνεχιστή, πολλαπλασιάζοντας και διασφαλίζοντας τη βιωσιμότητα ενός τόσο σημαντικού προγράμματος που, όπως είπε ο Διευθυντής Ειδικής Αγωγής, εάν δεν το είχαμε, θα έπρεπε να το φτιάξουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Χατζοπούλου. Είπατε και για την πληροφόρηση των γονέων, πέρα από τους εκπαιδευτικούς και φυσικά τους τελικούς αποδέκτες, τα παιδιά και των εφήβων. Οπότε θα περάσω στην κυρία Μανώνα. Κυρία Μανώνα, καλημέρα. Με βάση τη θέση σας και την εμπειρία σας, πόσο πιστεύετε ότι θα μπορούσαν να βοηθηθούν περισσότερο οι γονείς αν οι εκπαιδευτικοί είχαν όλο και μεγαλύτερη και καλύτερη επιμόρφωση στα θέματα ψυχικής υγείας? Καλημέρα και ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μου δίνετε να μιλήσω ως γονιός. Θα ξεκινήσω με πολύ απλά λόγια, κάνοντας μια εισαγωγή. Όταν ένας γονιός συνειδητοποιεί ότι το παιδί του έχει υπερβολική οξυθυμία ή υπερβολική απόσυρση ή συμπτώματα κατάθλιψης, μετά ακολουθεί το χάος, ακολουθεί η απελπισία, νόσοι ένα άτομο, νόσοι όλη η οικογένεια. Η πρώτη σκέψη του γονιού είναι να απευθυνθεί στο πλαίσιο και στο περιβάλλον όπου το παιδί του απασχολείται τις περισσότερες ώρες, την εκπαιδευτική κοινότητα. Εκεί θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο να υπάρχει κάποιος ο οποίος θα έχει αναγνωρίσει αυτά που ο ίδιος ο γονιός παρακολουθεί και παρατηρεί στο σπίτι και να του παρέχει κάποιες πρώτες πληροφορίες. Καμιά φορά, ξέρετε, εμείς οι γονείς γινόμαστε και υπερβολικοί και μπορεί να πηγαίνουμε με το παραμικρό, να ρωτάμε τους καθηγητές, τους δασκάλους. Όμως υπάρχουν κάποια σημάδια τα οποία δεν μπορεί να τα αγνοήσει ούτε και ο γονιός, ούτε και ο εκπαιδευτικός. Εκεί λοιπόν χρειάζεται η συνεργασία, ούτως ώστε και η γνώση απαραίτητη από το εκπαιδευτικό προσωπικό, ούτως ώστε να δουν μαζί τι ακριβώς συμβαίνει, ποια ακριβώς είναι αυτά τα δείγματα της συμπεριφοράς του παιδιού που θα έπρεπε να ενεργοποιήσουν το γονιό να πάει παρακάτω. Και ο γονιός καλείται να ακολουθήσει ένα μονοπάτι. Ποιο θα είναι αυτό το μονοπάτι? Ποιος μπορεί να δώσει συμβουλή στο γονιό? Τι επιλογές έχει? Εγώ προσωπικά θα είχα κερδίσει πάρα πολύ χρόνο, γιατί είμαι μητέρα ενός παιδιού που έχει νευροαναπτυξιακή διαταραχή και ψυχικά θέματα. Θα είχα κερδίσει πάρα πολύ χρόνο αν κάποιος μου είχε πει και μου είχε εξηγήσει τι υπάρχει και τι γίνεται.
Έννοιες και δομές όπως και δασί, κέντρο ψυχικής υγείας, όλα αυτά δεν ήξερα τι είναι. Δεν είχα κάποια απαραίτητη πληροφόρηση. Εγώ πού να κατευθυνθώ, πού να πάω στο παιδί μου, να πάω στον παιδίατρο, να πάω σε κάποιο ψυχολόγο, ψυχίατρο, ήταν νωρίς, ήταν αργά. Είχα την τύχη στο δημοτικό να συναντήσω μία δασκάλα η οποία είχε ακριβώς την ίδια εικόνα που είχα και εγώ για το παιδί μου, ήταν όμως η μοναδική. Αυτή με βοήθησε να συνειδητοποιήσω ότι αυτά που βλέπω δεν είναι της φαντασίας μου, ότι ναι, το παιδί υπάρχει κάποιο θέμα και ότι θα πρέπει κάπου να απευθυνθώ. Μετά από μία πολύ μακριά διαδρομή, το παιδί μου έχει καταλήξει να είναι τώρα στο ΕΝΕΓΙΛ Περιστερίου, είναι ειδικά επαγγελματικά γυμνάσια λύκεια, όπου εκεί γίνεται μια πολύ συστηματική δουλειά για τα παιδιά τα οποία έχουν διαπιστωμένα και διαγνωσμένα κάποια θέματα. Και θέλω να πω ότι όταν το παιδί βρεθεί στο κατάλληλο σχολικό περιβάλλον, μπορεί να ανθίσει, όπως άνθησε και το δικό μου παιδί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει συνεργασία όλων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και οι εκπαιδευτικοί να δείξουν την κατάλληλη ευαισθησία και οι γονείς την κατάλληλη εμπιστοσύνη και συνεργασία με τους εκπαιδευτικούς, γιατί, ξέρετε, κανένας δεν περισσεύει. Είμαστε όλοι κομμάτι μιας αλυσίδας που έχουμε ένα κοινό στόχο, ή τουλάχιστον θα έπρεπε να έχουμε ένα κοινό στόχο, την ευημερία της νεολαίας, των παιδιών. Επίσης, θέλω να πω ότι χωρίς τη βοήθεια της πολιτείας δεν μπορεί όλο αυτό να καταλήξει κάπου. Υπάρχουν πάρα πολλά κενά. Επίσης, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανησυχία ως προς τους γονείς και ειδικά για τα παιδιά τα οποία έχουν κάποια θέματα, το μετά. Τι γίνεται μετά όταν αυτά τα παιδιά αποφοιτήσουν? Πού και πώς μπορούν να απασχοληθούν? Υπάρχουν αρκετές δομές για να στηρίξουν αυτά τα παιδιά? Όλα αυτά είναι ερωτήματα. Φυσικά όμως όλο αυτό ξεκινάει με αυτό το φιλόδοξο πρόγραμμα που κι εγώ χάρηκα που το άκουσα ότι υλοποιείται, γιατί σας είπα ότι ο πρώτος που θα απευθυνθεί ένας γονιός είναι το σχολείο. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που γίνεται και αυτό, όπως και όλα τα άλλα προγράμματα. Και θα ήθελα να παρακαλέσω όλους, όσους είναι εδώ, είναι ειδικοί στο τομέα ψυχικής υγείας, εκπαιδευτικοί, φορείς του Υπουργείου Παιδείας και όλοι είμαστε και γονείς, να σκύψουμε σε όλα αυτά τα παιδιά με αγάπη, για να μπορέσουμε να τους εξασφαλίσουμε ένα καλό μέλλον. Και θα ήθελα να πω ότι χαίρομαι ιδιαίτερα που είναι και ο κύριος Μπέρκης δίπλα μου, ο οποίος θα σας μιλήσει, γιατί ανυπομονώ και εγώ να ακούσω τη δική του πλευρά, γιατί όσο και να θέλω να μπω στα παπούτσια του παιδιού μου, δεν μπορώ. Όπως και κανένας μας δεν μπορεί. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μανώνα, που μοιραστήκατε την εμπειρία σας μαζί μας. Είπατε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Θα σταθώ λίγο σε αυτό που είπατε, ότι θα κερδίζατε πολύ χρόνο, γιατί θα θέλατε περισσότερο γνώση, να ξέρουν και ότι θα απευθυνόσασταν πρώτα στο σχολείο κάθε γονιός. Και έτσι θα περάσω στην κυρία Τζακώστα, η οποία είναι εκπαιδευτικός, και επιμορφωθήκατε, λάβατε την επιμόρφωση, οπότε νομίζω θα θέλαμε την εμπειρία σας από αυτό. Καλημέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε την ευκαιρία να είμαι εδώ μαζί σας σήμερα. Είναι και τιμή, είναι και χαρά, είναι και ευθύνη,
γιατί αυτό το πρόγραμμα του εγγραμματισμού στην ψυχική υγεία ήταν και μία ανάγκη. Και αυτή την ανάγκη τη διαπιστώσατε κι εσείς, όπως πολύ σωστά είπατε, μέσα από την αξιόπιστη και έγκυρη έρευνα που έγινε πριν ξεκινήσει το πρόγραμμα. Ήρθε λοιπόν η εποχή να ξεκινήσουμε κι εμείς πέρυσι στο πρότυπο Γενικό Λύκειο Ζωσιμαίας Σχολής Ιωαννίνων την επιμόρφωσή μας. Ήταν μια επιμόρφωση που ήταν κομμένη και ραμμένη στα μέτρα μας και όχι μόνο στις ανάγκες μας. Και αυτό είναι επίσης σημαντικό. Είχαμε επιλέξει την εξαποστάσεως επιμόρφωση και είχαμε τη δυνατότητα να μελετάμε ασύγχρονα το επιμορφωτικό υλικό που μας παρήχατε. Με την πολύτιμη καθοδήγησή σας και την συνεργασία που είχαμε με την ψυχολόγο και εκπαιδεύτριά μας, τη συνεργάτηδά σας, την κυρία Ανδρομάχη Μητροπούλου, μπορέσαμε σιγά σιγά να αποκτήσουμε πάρα πολλά εφόδια και κυρίως να αντιληφθούμε πόσες πολλές επιλογές είχαμε στο να διαχειριζόμαστε προβλήματα της καθημερινότητας που δημιουργούσαν δυσκολίες. Γιατί οι δυσκολίες δεν είναι ανάγκη να είναι οι πιο μεγάλες. Και η πιο μικρή δυσκολία και αναστάτωση στη σχολική ζωή είναι ικανή να αποσυντονίσει και να μας βγάλει από τον ρόλο μας και να μας δημιουργήσει τέτοια συναισθήματα που να νιώθουμε ανασφαλείς και καμιά φορά ανεπαρκείς. Άρα λοιπόν, μέσα από τις μελέτες περιπτώσεων και μέσα από συζητήσεις για πρακτικά ζητήματα, μπορέσαμε να δούμε ότι ο ρόλος μας είναι αυτός ο ρόλος ο καθοδηγητικός. Είναι ο ρόλος ενός ανθρώπου που πρέπει να έχει τις κεραίες του τεντωμένες και να παρατηρεί και να μην μπαίνει στην τάξη μόνο για να διδάξει το γνωστικό του αντικείμενο. Φυσικά και είναι μεγάλη αγωνία μας να δώσουμε στα παιδιά γνώσεις και να αναπτύξουν δεξιότητες του 21ου αιώνα. Αλλά πώς μπορούμε να μιλάμε για την ανάπτυξη της προσωπικότητας των παιδιών μας όταν δεν συνάδει η μόρφωση με την ευγένεια, με το σεβασμό, με την αλληλεπίδραση τη σωστή, με την υποστήριξη. Αυτό λοιπόν καταφέραμε νομίζω σιγά σιγά μέσα από τις συνεδρίες να κερδίσουμε και να καταλάβουμε κι εμείς ότι υπάρχουν διαφορετικές συμπεριφορές και ότι μπορεί ένα παιδί πραγματικά να έχει δυσκολία να συγκεντρωθεί, ένα άλλο παιδί να έχει εξάρσεις θυμού, ένα άλλο παιδί να έχει κάποια επιθετικότητα και καμιά φορά βρισκόμαστε στη θέση, γιατί είμαστε ένας ζωντανός οργανισμός, μια ζωντανή κοινωνία, να έχουμε μπροστά μας απέναντι παιδιά πληγωμένα που πρέπει να διαχειριστούν μία απώλεια, που πρέπει καμιά φορά να μας εξομολογηθούν πολύ δύσκολες καταστάσεις όπως αυτές της παιδικής παραμέλησης ή και της παιδικής κακοποίησης. Ο επιμορφωτικός οδηγός ήρθε να συμπληρώσει, θεωρώ, όλη αυτή την αλληλεπίδραση που είχαμε με την κυρία Μητροπούλου και μας έδινε σε κάθε στιγμή και σε κάθε ώρα, και μπορώ να σας πω ακόμη περισσότερο και στη συνέχεια με τη λήξη του προγράμματος, πάρα πολλά χρήσιμα εφόδια. Ήδη αναφερθήκαμε σε αυτό το εγχειρίδιο, τον οδηγό επιμορφούμενο. Είναι για μας πλέον πραγματικά ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο και θα ήθελα να πω ότι σε αυτό το κομμάτι, εμείς οι τυχεροί, θα έλεγα, εκπαιδευτικοί, αυτοί που είχαμε την δυνατότητα να παρακολουθήσουμε την επιμόρφωση, να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε όσο καλύτερα θα γίνεται. Και εδώ από την πλευρά μου και με όλες αυτές τις σκέψεις που και τα συναισθήματα που σας μετέφερα, θα ήθελα να κάνω μία πρόταση και να πω ότι αξίζει νομίζω να συνεχιστεί το πρόγραμμα και οι επιμορφούμενοι εκπαιδευτικοί να γίνουν πρεσβευτές της ψυχικής υγείας και να δημιουργηθεί ένα δίκτυο, θα έλεγα, εκπαιδευτικών που έχουν την κατάλληλη γνώση και τα εργαλεία. Υπάρχουν πρότυπα τέτοιων δικτύων στη Φιλανδία, στον Καναδά. Γιατί να μην υπάρχει και στην Ελλάδα? Πρέπει να το ακούσουν οι ηθήνοντες, νομίζω, και να φτιάξουμε αυτό το δίκτυο για να μην πάει χαμένη όλη αυτή η προσπάθεια και η γνώση, γιατί η γνώση, αν δεν μετουσιώνεται η θεωρία σε πράξη,
νομίζω ότι είναι δωρονάδωρον και έχει κάποια λήξη. Ένα λοιπόν τέτοιο δίκτυο που δεν θα ήταν μια πλατφόρμα ανταλλαγής καλών πρακτικών, αλλά θα ήταν ένα ενεργό λειτουργικό δίκτυο που θα συγκεντρώνει τις ανάγκες που με τη μορφή του mentoring, αυτή η επιμορφωμένη εκπαιδευτική, θα μπορούσαν να δώσουν τη γνώση σε συναδέλφους, σε πραγματικά περιστατικά, σε συνεργασία με τοπικούς παράγοντες και σίγουρα σε συνεργασία με τους ειδικούς ψυχικής υγείας. Θα ολοκληρώσω την εμπειρία μου λέγοντας ότι ένα πολύ σημαντικό ακόμα όφελος που είχαμε είναι ότι αντιληφθήκαμε πραγματικά και τα όρια μας. Έχουμε όρια κι εμείς οι εκπαιδευτικοί στο τρόπο και στην δυνατότητα παρέμβασης. Είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος μας, συμφωνώ, γιατί εμείς είμαστε καθημερινά αυτοί που περνάμε πολλές ώρες με τα παιδιά σας και ίσως περισσότερες καμιά φορά από τα δικά μας τα παιδιά. Και εγώ έχω παιδιά και θεωρώ ότι με τους μαθητές μου περνάω πιο πολύ χρόνο. Είτε διαζώσεις, είτε και με τη σκέψη μου, γυρνώντας στο σπίτι. Άρα λοιπόν, τα όρια μας είναι συγκεκριμένα. Το να μάθουμε να παρατηρούμε, να καθοδηγούμε, να συντονίζουμε και να είμαστε η γέφυρα επικοινωνίας ανάμεσα στα παιδιά, τους γονείς, το σχολείο δηλαδή, να παίζει αυτό το ρόλο και τους ειδικούς, είναι το πιο σημαντικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και εύχομαι να έχουμε συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Τζακώστα. Μας ενισχύεται να συνεχίσουμε. Κύριε Μπέρκη, φοιτητής πλέον, παλιότερα μαθητής, ο τελικός αποδέκτης. Θα θέλαμε να βοηθήσουμε τα παιδιά και τους εφήβους, γι' αυτό είναι το πρόγραμμα. Ερχόμενος σε εσάς, θα ήθελα να μου πείτε από τη δική σας εμπειρία, από τη δική σας θέση, πώς θεωρείτε ότι οι εκπαιδευτικοί με ισχυρή επιμόρφωση, με γραμματισμό, μπορούν να βοηθήσουν στη συμπερίληψη, στη μείωση του στίγματος και πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει την εμπειρία των μαθητών μέσα σε έναν οργανισμό όπως το σχολείο. Σας ευχαριστώ. Είμαι ευγνώμων για την ευκαιρία που μου δόθηκε σήμερα και θα ήθελα να ζητήσω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Κουμούλα, η οποία μου προσέγγισε να συμμετάσχω σήμερα και αποτέλεσε κομβικό παράγοντα στο να ανθίσω, όπως είπε η κυρία Μανώνα, στο άτομο το οποίο είμαι σήμερα. Θα ήθελα να πλαισιώσω ό,τι πρόκειται να πω στο ότι δεν είμαι κάποιος με εκπαίδευση στην παιδεία, στην ψυχολογία ή κάποιο παρεμφερές θέμα. Η παιδεία μου είναι πλήρως στη βιολογία, αλλά αυτό που θα ήθελα να μοιραστώ με όλους σας σήμερα είναι τα βιώματα ενός ατόμου το οποίο πέρασε το σύστημα παιδείας, ενώ ανήκει στο φάσμα του αυτισμού, έχει δυσλεξία, έχει διάσπαση προσοχής και είναι υπερκινητικός. Θα ήθελα να ξεκινήσω την ιστορία μου από τη μητέρα μου, η οποία ανήκει σε μια γενιά η οποία δεν ήταν τόσο ενημερωμένη σε θέματα ψυχικής υγείας, σε θέματα διαχείρισης και περιπτώσεων όπως αυτισμός κτλ. Και έβλεπε ότι είχα κάποιες ιδιαιτερότητες και πάλεψε πραγματικά για να μπορέσει να με φέρει σε ένα άτομο όπως την κυρία Κουμούλα, η οποία ήξερε πώς να με καθοδηγήσει και πώς να χειριστεί την ένταση που είχα. Επειδή δυστυχώς, ειδικά στην αρχή της παιδείας μου, δυσκολευόμουν πάρα πολύ. Στον νηπιαγωγείο προς αρχικό δημοτικό είχα μεγάλη ένταση που δεν ήξερα πώς να εκφράσω. Ήμουν απεριθωριοποιημένος επειδή ένιωθα ότι δεν μπορούσα να σπαστώ τα ενδιαφέροντα των συμμαθητών μου. Ένιωθα στο περιθώριο επειδή δεν υπήρχε μια ιδέα ότι όλοι οι άλλοι ήξεραν τι γινόταν, εγώ δεν ήξερα. Ήμουν κάποιος του περιθωρίου εξωτερικός, χωρίς κάποια καθοδήγηση. Όμως, χάρη σε ένα μεγάλο βαθμό των εκπαιδευτικών γύρων μου, μπορούσα να ανθίσω όσο προέδευε το δημοτικό και μετά το λύκειο, όπου πραγματικά εκεί πέρα θεωρώ ότι διαμορφώθηκα σαν άτομο, όπου μπορούσα να σχηματίσω φιλίες, να ακολουθήσω σπουδές και να βάλω τον εαυτό μου σε ένα περιβάλλον εκεί έξω, χωρίς φόβο και ντροπή, επειδή οι δάσκαλοι που με χειρίστηκαν έδειξαν πίστη ότι θα μπορούσα να είμαι κάτι πέρα από ένα άτομο του περιθωρίου. Και αυτό νομίζω είναι το σπουδαίο που
κάνουν οι οργανισμοί σαν αυτό, ότι οι καθηγητές μου δεν ήταν άτομα από τα οποία είχαν κάποια ιδιαίτερη παιδεία. Δεν νομίζω να έλαβαν κάτι σε αυτό το θέμα, όπως συζητάμε σήμερα. Αλλά επειδή μου έδειξαν αυτό το ενδιαφέρον και μου ήρθαν και μου είπαν ότι δεν είμαι κάτι περίεργο, δεν είμαι κάτι που πρέπει να απομονωθεί, έτσι κατάφερα να διεκπεραιώσω το σχολείο και να κυνηγήσω τα όνειρά μου. Και θεωρώ ότι αυτή είναι η σπουδαιότητα, ότι μπορούμε να προσεγγίσουμε παιδιά σαν εμένα και σε άλλες παθήσεις, επειδή η ψυχολογία δεν έχει πρόσωπο ούτε ηλικία. Ένα παιδί το οποίο είναι 6 χρονών μπορεί να αντιμετωπίσει τα ίδια προβλήματα με ένα πολύ μεγαλύτερο παιδί και τα δικά του προβλήματα είναι εισάξιας σημασίας με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ένας ενήλικας. Και ένα ψεγάδι το οποίο θα θέλω να αναφέρω είναι ότι δυστυχώς, θυμάμαι τα παιδικά μου χρόνια ότι υπήρχαν και άλλοι συμμαθητές μου οι οποίοι δυσκολευόντουσαν. Είχαν αγχώδεις διαταραχές, ήταν διαγνωσμένοι και με μαθησιακά προβλήματα, τα οποία δυστυχώς με τα οποία δυστυχώς δεν ασχολούνταν οι καθηγητές, επειδή δυστυχώς υπάρχει μια τάση να κοιτάζουμε μόνο τα άκρα. Το ακραίος καλό και το ακραίος κακό. Ευτυχώς εγώ έκανα μια μετάβαση από το ακραίος κακό στο ακραίος καλό προς το τέλος, αλλά θεωρώ ότι το πραγματικά πολύτιμο που θα προκύψει από τέτοιες πρωτοβουλίες είναι ότι πλέον το παιδί που θα είναι στο μέσο και θα δυσκολεύεται και θα ξέρει πώς να ζητήσει για τη βοήθεια που θέλει, θα μπορεί να το προσεγγίσει ο δάσκαλος και θα του πει αυτό που άκουσα εγώ και με βοήθησε, ότι είσαι ένα μέλος της κοινωνίας, είσαι εισάξιος και ο κόσμος είναι δικός σου. Αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μπέρκη, για την εμπειρία. Πραγματικά σας ευχαριστούμε. Περνώντας στις ερωτήσεις και μέχρι να σκεφτούμε όλοι αν έχουμε κάποιες ερωτήσεις, να έχουμε μαζί μας την Μπρι Θελάς, οπότε θα ήθελα να δώσω το λόγο στην κυρία Δόκτωρ Λίλη. Πρέπει να μας σχολιάσει. Ευχαριστώ πολύ. Να πω και εγώ λοιπόν για την Μπρι Θελάς, καταρχάς φοβερή πρωτοβουλία, συγχαρητήρια. Μία συμπληρωματική ενέργεια, δράση μάλλον, η οποία είναι με τη χρηματοδότηση και την ευγενή υποστήριξη του Ιδρύματος Νιάρχος, είναι υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας και του Υπουργείου Υγείας και την επιστημονική πλαισίωση και υποστήριξη του ΕΠΙΨΗ. Αυτό λοιπόν είναι μία δράση, είναι μία καμπάνια ευαισθητοποίησης του γενικού κοινού, με προσανατολισμό όμως τους νεότερους ανθρώπους, παιδιά, εφήβους και νέους ενήλικες. Και τι ιδιαιτερότητα έχει αυτή η καμπάνια, ονομάζεται Uniform of Hope, η στολή της ελπίδας, είναι ότι αξιοποιεί 28 αθλητές. Θεωρούμε ότι οι αθλητές είναι οι άνθρωποι που αποτελούν τα πρότυπα των νέων ανθρώπων. Οπότε, έχοντας 28 αθλητές Ολυμπιονίκες και Παραολυμπιονίκες και κάποιους πολύ γνωστούς όπως ο Μπουρούσης, ο Πρίντεζης, ο Πετρούνιας κτλ., μιλάνε, μοιράζονται στιγμές που νιώσαν αποτυχία, ευαλωτότητα και αδυναμία. Με αυτόν τον τρόπο πάμε ένα βήμα, αν θέλετε, πιο πριν στις καμπάνιες ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης, που αντί να μιλάμε για ψυχική νόσο, προσπαθούμε να ενσωματώσουμε στην αντίληψη του κόσμου και των νέων ότι η ευαλωτότητα, η αδυναμία και η αποτυχία και τα αρνητικά συναισθήματα είναι μέρος της ανθρώπινης εμπειρίας. Με αυτόν τον τρόπο, όταν θα βιώνουν ευαλωτότητα και αδυναμία, αντί να αποκόβονται από τους άλλους, να δημιουργηθεί ένας χώρος που να νιώθουν ότι μπορούν να μιλήσουν και να λάβουν υποστήριξη. Αυτή λοιπόν είναι μια καμπάνια, τρέχει αυτή τη στιγμή. Όπως ξέρουμε από τις καμπάνιες αποστιγματισμού, για να αλλάξουμε τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε την ψυχική υγεία, γιατί μόνο τότε μπορούμε να μιλάμε για αποστιγματισμό, χρειάζεται να γίνουν και διάφορες ενέργειες
σε τοπικό επίπεδο. Οπότε αυτή τη στιγμή διενεργούνται διάφορα workshops όπου οι αθλητές αξιοποιούνται μέσα στο σχολείο σε διάφορες ημερίδες στο ρόλο ενδυνάμωσης, να ενδυναμώσουν και να μιλήσουν για τις εμπειρίες τους, και διάφορα workshop που αποσκοπούν να μην σκεφτόμαστε με αρνητικό τρόπο την ψυχική υγεία και την ευαλωτότητα, αλλά με θετικό. Και υπάρχει αυτή τη στιγμή και ένα πρόγραμμα, μια συνέργεια με το Kevin Love Fund. Ο Kevin Love είναι ένας πολύ γνωστός παίκτης του NBA που βίωσε κρίση πανικού κατά τη διάρκεια ενός αγώνα. Και αποφάσισε ότι έτσι θα βοηθήσει τους νέους ανθρώπους να μην τα σκέφτονται όλα αυτά με όρους αδυναμίας, αλλά πώς μπορούν να αξιοποιήσουν τέτοιες στιγμές. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ και δίνοντας το λόγο για τις ερωτήσεις, να τονίσω για μια ακόμη φορά αυτό που υπόθηκε και στην πρώτη συνεδρία σήμερα, τη συνεργασία. Είμαστε εδώ ψυχική υγεία, πολιτεία, παιδεία, εκπαίδευση, γονέας, εκπαιδευτικός και φοιτητής. Οπότε το λόγο σε εσάς για ερωτήσεις προς το πάνελ, αν υπάρχουν. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ και για την παρουσίαση και για όλη την διοργάνωση. Λέγομαι Άννα Τουλουμάκου, είμαι επίκουρη καθηγήτρια εκπαιδευτικής ψυχολογίας στο Πάτιο. Έχω πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για το θέμα της ψυχικής υγείας στα σχολεία. Ασχολούμαι με την εκπαίδευση που είναι ενήμερη για το τραύμα. Και η βασική μου ερώτηση, ασχολούμαι και εγώ με την εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, ερευνητικά κυρίως, και συνεργάζομαι, κύριε Μπουσδούνη, και με την κυρία Σουκάκου σε πράγματα που κάνουμε στην ειδική αγωγή. Η ερώτηση που έχω για το πάνελ είναι τι θεωρείτε ότι είναι 1, 2, 3 από τα μεγαλύτερα εμπόδια, από τις μεγαλύτερες δυσκολίες στην εκπαίδευση των εκπαιδευτικών και στην ένωση όλων των υπηρεσιών. Εγώ βρίσκω ένα τρομερό πράγμα με το segregation που έχουμε στα διάφορα κομμάτια των υπηρεσιών, το οποίο το νιώθουν, νομίζω, οι γονείς. Δεν ξέρουν πού να πρώτο απευθυνθούν. Οπότε αναρωτιόμουν ποιες είναι οι μεγάλες δυσκολίες που αντιμετωπίζετε. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν, χαίρομαι πάρα πολύ γιατί βάζετε ένα πολύ καυτό θέμα που νομίζω αν το ανοίξουμε τώρα, είτε ασχοληθούμε ερευνητικά, συντάσσομαι μαζί σας, έχει πολύ ενδιαφέρον, είτε το δούμε κοινωνικά, μπορεί και να μην φύγουμε από εδώ σήμερα και θα κοκκινήσει το ταμπλό. Έχει να κάνει, νομίζω, με πάρα πολλά ζητήματα. Οπωσδήποτε η γεωγραφία, η οικονομία είναι αυτά που φαίνονται, αλλά ταυτόχρονα θεωρώ ότι πρέπει να δουλέψουμε πολύ βαθιά αποστιγματιστικά για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Και νομίζω ότι αν έχουμε στο βάθος του μυαλού μας αυτό, ένα πολύ μεγάλο μέρος από τη δουλειά που κάνει η πρωτοβουλία είναι αυτό, είμαστε εδώ όλοι και μιλάμε ξεκάθαρα για ζητήματα ψυχικής υγείας. Και μιλούν άνθρωποι οι οποίοι υποφέρουν επίσης από την δική τους πλευρά. Αν καταφέρουμε αυτό, η ματιά του άλλου είναι πολύ εγκλωβιστική μερικές φορές. Αυτή είναι η γνώμη. Να πω κι εγώ. Θέσατε δύο πολύ βασικά θέματα. Μια μεγάλη δυσκολία είναι η αλλαγή της νοοτροπίας και της κουλτούρας. Πάρα πολύ σημαντικό και προγράμματα όπως είναι ο εγγραμματισμός για την ψυχική υγεία το καταφέρνουν. Βάζουν ένα πολύ καλό πρώτο βήμα και πρέπει να δουλέψουμε όλοι πάνω σε αυτό. Μέσα από την εμπειρία μου στην εκπαίδευση και στην ειδική εκπαίδευση, 26 και πλέον χρόνια, να πω ότι έχουμε την ανάγκη και την υποχρέωση της συνεργασίας. Αλλά θα πρέπει να δούμε ότι η διεπιστημονική συνεργασία που έχουμε πια στα σχολεία μας, έχουμε ψυχολόγους, έχουμε κοινωνικούς λειτουργούς, έχουμε εκπαιδευτικούς, στα κεδασία έχουμε και εργοθεραπευτές, ότι δεν είναι απλά να πάρω τον καλύτερο ψυχολόγο, τον καλύτερο εκπαιδευτικό, τον καλύτερο κοινωνικό λειτουργό και να προσθέσω τις γνώσεις τους. Δεν κάνω έτσι διεπιστημονική συνεργασία, δεν πετυχαίνω τίποτα. Απλά δουλεύουμε παράλληλα και δεν έχουμε τον κοινό στόχο. Θα πρέπει λοιπόν όχι καλή την πίστη να συνεργαστούμε, να υποχρεωθούμε να συνεργαστούμε όλοι μας, ο καθένας από τη μεριά του, να βάλει τις δικές του επιστημονικές γνώσεις και την εμπειρία, αλλά να καταλήξουμε σε ένα κοινό αποτέλεσμα. Και εδώ θα έρθω στο μεγάλο θέμα της συνεργασίας των Υπουργείων μεταξύ τους και των διαφορετικών τομέων μεταξύ τους. Όντως, τα παλιότερα χρόνια πραγματικά ο κάθε φορέας μπορεί να έκανε προγράμματα παρόμοια ο ένας με τον άλλον, αλλά χωρίς να υπάρχει συνεργασία.
Η τελευταία εμπειρία μου από την Διεύθυνση Ειδικής Αγωγής να πω ότι αλλάζουμε. Αλλάζουμε και σε αυτό. Και αλλάζουμε και συνεργαζόμαστε πια και τα Υπουργεία μεταξύ μας. Έχουμε ξεκινήσει μια πολύ καλή συνεργασία το Υπουργείο Παιδείας με το Υπουργείο Οικογένειας για να ξεκινήσει επιτέλους και στη χώρα μας η πρώιμη παρέμβαση. Η πρώιμη παρέμβαση την ευαγγελιζόμαστε εμείς στην ειδική εκπαίδευση από το 2008, αλλά απλά την γράφουμε σε ένα νόμο. Τώρα αρχίζει να γίνεται πράξη. Έχουμε συνεργασία με το Υπουργείο Οικογένειας και με το Υπουργείο Υγείας. Θέλουμε ακόμα μεγαλύτερη συνεργασία για να μπορέσουμε όλοι να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, γιατί ο στόχος όλων μας είναι κοινός. Είναι το παιδί, είναι η οικογένεια, είναι η κοινωνία μας. Μέσα από τη συνεργασία, την οποία σας λέω ότι μετά τα τελευταία χρόνια πραγματικά είμαι αισιόδοξος ότι αρχίζουμε να το κάνουμε πράξη. Σε αυτό. Ευχαριστώ. Νομίζω να κλείσουμε με αυτό, με τη συνεργασία. Υπόθηκε από την αρχή. Νομίζω σε αυτό πρέπει να μείνουμε όλοι μας, στη συνεργασία, ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους τελικούς αποδέκτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.